προσευχηθούμε. Γευθήκαμε, Κύριε, με χαρά την ουράνια τροφή. Αξίωσέ μας, σε παρακαλούμε, να αναζητούμε πάντοτε τα μυστήριά Σου, που μας χαρίζουν την αληθινή ζωή. Δια του Ιησού Χριστού το Κυρίου μας, που ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Θέλετε παρακαλώ να καθίσετε. Γνωρίζετε ότι στην Επισκοπή μας υπεύθυνος από την Εκκλησία του Χριστού είναι ο Σεβασμιότατος Σεβαστιανός. Συζητώντας μαζί του, μου ζήτησε, και εγώ υπακούω, την μεγαλύτερη συμμετοχή των πιστών στους ύμνους και στη Θεία Λειτουργία. Έχω κάνει μία προσπάθεια, έχετε ένα βιβλίο μπροστά σας, που έχει όλη τη Θεία Λειτουργία και όλους τους ύμνους. Γιατί τα λέω αυτά ως εισαγωγή. Κατά τη διάρκεια της 400ης, η επόμενη Κυριακή είναι πριν 400η, δεν θα έχουμε αρμόνια. Έχω μιλήσει με τον υπεύθυνο της ενορίας που είναι στο ποιμαντικό της Αρχιεπισκοπής και συμφωνεί. Θα πρέπει να μάθετε να απαντάτε στη Θεία Λειτουργία όλοι μαζί και να ξέρετε, και θα πρέπει τα άτομα τα οποία βρίσκονται στον εξώστη της χοροδίας να συμμετέχουν με το στην τέλεση της Θείας Λειτουργίας. Για τα υπόλοιπα όσα αφορά τη χρησιμοποίηση του οργάνου κατά τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας, με τον υπεύθυνο του ποιμαντικού, με μένα και τον κύριο Βενιέρη, θα συζητήσουμε τα υπόλοιπα. Και αυτό το ξεκινάμε από την επόμενη Κυριακή. Ο Επίσκοπος μου έχει δώσει την εντολή να επιμένω την Εκκλησία και να υπακούω στις εντολές του. Τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Σας λέγω τις ανακοινώσεις. Την Τρίτη δεν θα πάω στον Άγιο Αντώνιο. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, δεν πρέπει να πάω για λειτουργία εκεί. Ο Σεβασμιότατος είναι ενήμερος, γραπτός. Την Τετάρτη δεν θα έχει εδώ Θεία Λειτουργία. Θα δω με τις αδελφές πώς θα εξυπηρετηθούν. Γιατί πρέπει να βρίσκομαι, είδατε έξω την ανακοίνωση, υπάρχει 40ήμερο μνημόσυνο, για κάποιο πολύ γνωστό μου, πολύ φίλο, που δεν μπόρεσε να είναι στην κηδεία για κάποιο λόγο, πρέπει να πάω στη λειτουργία της μνήμη του στην Καλυθέα. Το Σάββατο η Θεία Λειτουργία στις 6. Μετά τη Θεία Λειτουργία στις 7.30 θα συγκεντρωθεί η νεολαία, τα παιδιά σας, περιμένω όλους. Να δείτε ένα εργάκι, να φάμε, να μείνουμε μαζί, να συζητήσουμε μαζί. Επίσης υπάρχει η απογραφή της ενορίας. Ήδη έδωσα στα παιδιά που ήταν στη νεολαία τα χαρτιά. Το είπα και στους μεγάλους, το λέγω και σε εσάς. Εντολή του Αρχιεπισκόπου. Πρέπει να ξέρουμε πόσοι είμαστε οι καθολικοί στο Πειραιά. Το χαρτί είναι συμπλήρωμα για κάθε ένα άτομο. Παρακαλώ, βοηθήστε με. Δεν το κάνετε για μένα. Εγώ είμαι ταγμένος στο ιερατείο. Ταγμένος στη σιωπή. Ταγμένος στην πίστη που προσπαθώ να σας μεταδώσω. Ο Κύριος να είναι μαζί σας. Η προσευχή προς την Παναγία, άγγελος του Κυρίου Ευαγγελίστη και τη Μαρία. Εκείνη συνέλαβε από το Πνεύμα το Άγιο. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας ο Ιησούς. Είμαι η δούλη του Κυρίου. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας ο Ιησούς. Και ο Λόγος έγινε σάρκα. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας ο Ιησούς.
πρέσβευε για μας υπεραγία Θεοτόκη. Ας προσευχηθούμε. Δόρισε, Κύριε, στο πνεύμα μας αυτόν τη χάρη σου. Εσύ ο οποίος μας αποκάλυψες με τον Ευαγγελισμό του Αγγέλου την ενσάρκωση του Χριστού του Υιού σου και χάρη στη μεσητεία της Αϊπαρθένου Μαρίας οδήγησέ μας μέσω των Αγίων Παθών και του Σταυρού στη δόξα της Αναστάσεως. Δια του Κυρίου μας Ιησού Χριστού του Υιού σου, ο οποίος ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ήθελα να σας ευλογήσει ο Παντοδύναμος Θεός, ο Πατέρας και ο Υιός και το Άγιον Πνεύμα. Σας υπενθυμίζω, ξεχάστηκα με όλα τα άλλα που είναι πολύ σοβαρά. Αυτό είναι ακόμα πιο σοβαρό. Την ερχόμενη Κυριακή έχουμε κατήχηση και έχω συνάντηση με τους γονείς των παιδιών που θα λάβουν το μυστήριο του Κρίσματος. Να έχετε μια καλή Κυριακή. Μη χάνετε το θάρρος σας, μη χάνετε το κουράγιο σας. Ο Χριστός έχει πάντα απλωμένο το χέρι, μας περιμένει. Πορευτείτε στην ειρήνη και την αγάπη του Κυρίου.